Η κυρία Κοπά, για ένα λεπτό. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Πριν λίγες μέρες, η κυβέρνηση του κύριου Γκρούευσκι προκήρυξε πρόωρες εκλογές. Εν μέσω κατακραυγής για την παραβίαση της ανεξαρτησίας του τύπου, της ανεξαρτησίας της δικαιοσύνης αλλά και του σχεδίου αστικής ανάπλασης Σκόπια 2014, σε μια περίοδο που ο πολιτικός διάλογος έχει σταματήσει, ο κύριος Γκρούευσκι επιχειρεί μια φυγή προς τα μπρος. Αν σε αυτό το δυσμενές εσωτερικό περιβάλλον προσθεθεί και το άλυτο ζήτημα του ονόματος, η ευρωπαϊκή προοπτική της χώρας δοκιμάζεται σοβαρά. Η ελληνική κυβέρνηση έχει αποδείξει επανειλημμένα ότι επιθυμεί να κλείσει οριστικά αυτό το κεφάλαιο, πολλαπλασιάζοντας τις διμερείς επαφές σε επίπεδο πρωθυπουργών. Δυστυχώς, ως τώρα τίποτα το θετικό δεν προέκυψε και όχι με ελληνική ευθύνη. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, ο κύριος Γκρούευσκι, παίζοντας προεκλογικά παιχνίδια, προσπαθεί να πείσει τη διεθνή κοινή γνώμη ότι η Ελλάδα είναι αυτή που επινοεί νέα δεδομένα στο ζήτημα του ονόματος, βάζοντας έτσι συνεχώς εμπόδια στην επίλυση της διαφοράς. Η ευθύνη για το ευρωπαϊκό μέλλον της χώρας είναι στα χέρια της κυβέρνησης των Σκοπίων και αυτή καλείται να αναλάβει τις ευθύνες της. Σας ευχαριστώ.